Νομίζεις ότι τα προβιωτικά είναι η λύση για την υγεία του εντέρου. Έτσι, ξοδεύεις 50 ευρώ περίπου το μήνα για ποιοτικά συμπληρώματα διατροφής, τα παίρνεις με θρησκευτική ευλάβεια και στο τέλος βλέπεις ότι δεν γίνεται τίποτα. Ξέρεις γιατί συμβαίνει αυτό? Τα προβιωτικά από μόνα τους είναι σαν να βάζεις κουφώματα σε ένα διελειμμένο σπίτι. Από μόνα τους δεν μπορούν να κάνουν τίποτα αν δεν υπάρχει το κατάλληλο υπόστρωμα, οι κατάλληλες συνθήκες. Ως μικροβιολόγος βλέπω συχνά αυτό το πράγμα. Πολλοί παίρνουν προβιωτικά σαν να είναι η μαγική λύση. Ωστόσο, τα προβιωτικά χωρίς το κατάλληλο περιβάλλον δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. 3 πράγματα λοιπόν είναι απαραίτητα. Πρώτον, πρεβιωτικά. Τα προβιωτικά είναι μικρόβια και για να αναπτυχθούν χρειάζονται τις κατάλληλες τροφές, τις κατάλληλες φυτικές ίνες. Αυτά είναι τα προβιωτικά. Όταν λαμβάνεις μόνο προβιωτικά αγνοώντας την τροφή τους, τότε τα βακτήρια αυτά δεν πολλαπλασιάζονται και πεθαίνουν. Οπότε είναι σαν να πετάς τα λεφτά σου. Τα βακτήρια που θέλεις να εγκαταστήσεις στο έντερό σου χρειάζονται για να αναπτυχθούν διαλυτές φυτικές ίνες, άμυλο ανθεκτικό και τροφές που αποτελούν προϊόντα ζύμωσης. Εάν δεν τα ταΐσεις, δεν κάνεις τίποτα. Δεύτερον, ποικιλία. Εδώ είναι που αστοχούν οι περισσότεροι. Το μικροβίωμά σου χρειάζεται ποικιλία. Εκατοντάδες είδη μικροβίων. Μέσα στα συμπληρώματα που παίρνεις περιέχεται μόνο 4 με 5 είδη από όλα τα απαραίτητα βακτήρια που χρειάζονται για την υγεία του εντέρου. Μπορείς να φτιάξεις ένα οικοσύστημα μόνο με 5 είδη μικροοργανισμών? Προφανώς και όχι. Και φυσικά δεν μπορείς να πάρεις εκατοντάδες συμπληρώματα για να φτιάξεις ένα οικοσύστημα. Έτσι, αυτό θα το καταφέρεις τρώγοντας ποικιλία φαγητών, ποικιλία φυτικών ινών, ποικιλία φρούτων. Γι' αυτό μπορεί να παίρνεις προβιωτικά για μήνες και να μην γίνεται τίποτα. Προσθέτεις τα ίδια μικρόβια συνεχώς το ένα πάνω στο άλλο. Τρίτον και τελευταίο, ο τρόπος ζωής. Το μικροβίωμά σου δεν ενδιαφέρεται μόνο για το τι τρως, αλλά πότε τρως, πόσο αγχωμένος είσαι, αν κοιμάσαι καλά, αν κινείσαι. Γνωρίζεις ότι το χρόνιο στρες εκρίνει κορτιζόλη, η οποία είναι ο χειρότερος εχθρός του μικροβιώματος. Σκοτώνει τα καλά βακτήρια. Ο ανεπαρκής ύπνος, ποιοτικά και ποσοτικά, αλλάζει τον κυρκάρδιο ρυθμό και διαταράσσει τον εντερικό βλενογόνο. Η καθιστική ζωή αλλάζει τον τύπο των βακτηρίων που επιβιώνουν στο έντερο. Έτσι, εάν παίρνεις προβιωτικά, αλλά κοιμάσαι 4 με 5 ώρες, δεν ασκείσαι, δεν διαχειρίζεσαι το άγχος σου σωστά, τότε τα καλά βακτήρια δεν μπορούν να επιβιώσουν και το σύστημα είναι διελειμμένο. Οπότε, τι λειτουργεί? Παίρνεις τα προβιωτικά ως συμπλήρωμα, όπως ακριβώς το λέει η λέξη, υποστηρικτικά και όχι ως λύση. Ταυτόχρονα, ταΐζεις το μικροβίωμα με προβιωτικά, ποικιλία φαγητών, ρυθμίζεις τον ύπνο σου, ελέγχεις το άγχος σου, βάζεις την άσκηση στη ζωή σου. Έτσι φτιάχνεις έναν υγιή βλενογόνο, το σωστό υπόστρωμα, ώστε να αναπτυχθεί η ποικιλία του μικροβιώματος που είναι αναγκαία. Εάν λοιπόν έχεις προβλήματα με το έντερο και έχεις δοκιμάσει τα πάντα, τότε ψάξε μήπως φταίει και κάτι από τα παραπάνω. Μπορείς να κλείσεις δωρεάν μια διαδικτυακή συνάντηση μαζί μου, διάρκειας 15 λεπτών, για να δούμε σε ποιο στάδιο βρίσκεται η υγεία του εντέρου σου. Ο σύνδεσμος βρίσκεται στην περιγραφή. Κλείσε τώρα ραντεβού, γιατί οι θέσεις είναι περιορισμένες. Ευχαριστώ πολύ.